Οι ψυχεδελικές ουσίες για δεκαετίες στο Πύρτο Εξώτερο επανέρχονται στο ιατρικό προσκήνιο με μία υπόσχεση που είναι δύσκολο να αγνοήσεις. Αφορά τη θεραπεία της κατάθλιψης αλλά και της εξάρτησης. Όλο και πιο συχνά επιστημονικά δημοσιεύματα περιγράφουν εντυπωσιακή βελτίωση σε ασθενείς με μία μόνο χορήγηση της ψυχεδελικής ουσίας, χωρίς δηλαδή χρόνιες φαρμακευτικές αγωγές και ψυχοθεραπεία. Σαν αυτές οι ουσίες να ξεκλειδώνουν στο μυαλό τη συνείδηση του ασθενούς σε μια κατάσταση που επιτρέπει την αυτοθεραπεία της κατάθλιψης και της εξάρτησης. Τα παραδείγματα αυθονούν, τα δείγματα πείθουν, όμως καλύτερα να δούμε πού βρίσκεται η αλήθεια και πού η υπερβολή με την κυρία Χριστίνα Δάλα, καθηγήτρια φαρμακολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας, κυρία Δάλα. Γεια σας, καλησπέρα. Έχουμε πολλά παραδείγματα και τον μήνα Αύγουστο είδα πολλούς τίτλους, πολλές δημοσιεύσεις για νέες θετικές ιστορίες στο κομμάτι της θεραπείας, της κατάθλιψης και της εξάρτησης με μία χορήγηση άπαξ ενός ψυχεδελικού φαρμάκου. Μοιάζει μαγεία. Πραγματικά. Υπάρχουν αρκετά ενθαρρυντικά αποτελέσματα από μεγάλες κλινικές μελέτες παγκοσμίως, ειδικά για την ψιλοκυβίνη, που είναι η ουσία η οποία βρίσκεται στα αυτά που ονομάζουμε μαγικά μανιτάρια. Η ψιλοκυβίνη ήδη χορηγείται σε ορισμένες χώρες νομίμως από ειδικούς πιστοποιημένους, κυρίως ψυχιάτρους και κλινικούς ψυχολόγους, κυρίως ψυχίατροι είναι, σε χώρες όπως είναι η Ελβετία, η Αυστραλία, ο Καναδάς, αλλά ακόμα δεν έχει κυκλοφορήσει κάποιο συγκεκριμένο σκεύασμα στην υπόλοιπη Ευρώπη και στην Αμερική. Κυρία Δάλα, η κυκλοφορία ενός εμπορικού σκευάσματος είναι ο μόνος τρόπος για την χορήγηση αυτού του φαρμάκου ή μπορεί να υπάρχουν ειδικά εκπαιδευμένοι άνθρωποι οι οποίοι βοηθούν τους ασθενείς στην εμπειρία αυτή, η οποία πραγματικά πρέπει να πούμε και εδώ δεν είναι να κάνεις πειραματισμούς, δεν είναι να το δοκιμάζεις μόνος σου, δεν είναι να πεις θα φάω ένα μανιτάρι για να μου φύγει η κατάθλιψη, έτσι. Ναι, όχι βέβαια. Πρέπει να γίνεται πάντα από χορήγηση από ειδικούς και να υπάρχει καθοδήγηση από κάποιον εξειδικευμένο ψυχοθεραπευτή ο οποίος να έχει ειδικευθεί σε αυτό. Μπορεί να μην είναι κάποιο συγκεκριμένο σκεύασμα, μπορεί να είναι ψιλοκυβίνη, η οποία όμως θα είναι ειδικά πιστοποιημένη και παρασκευασμένη για ανθρώπινη χρήση. Αυτό είναι λίγο τεχνικό θέμα και νομοθετικό, αλλά σίγουρα θα πρέπει να υπάρξει ψυχοθεραπευτική καθοδήγηση και ένα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο. Η θεραπεία θα γίνεται ενδονοσοκομιακά και στις χώρες στις οποίες γίνεται μόνο μέσα στο νοσοκομείο ή σε ειδικές κλινικές και αφορά κυρίως την ανθεκτική συθεραπεία κατάθλιψη, δηλαδή κατάθλιψη η οποία δεν απαντάει στις συνήθεις θεραπείες. Άρα δεν μπορεί να το πάρει κανείς ως πρώτης γραμμής φάρμακο. Θα πρέπει ήδη να έχει δοκιμάσει κάποιες άλλες θεραπείες. Παρ' όλα αυτά, για να είμαστε ρεαλιστές, τα ενθαρρυντικά αποτελέσματα δίνουν χώρο για την ανάπτυξη ιδιωτικών πρακτικών ή, εν πάση περιπτώσει, επιστημόνων που έχουν εκπαιδευτεί για να δώσουν αυτή τη διαφορά. Είναι τεράστια. Το να ταλαιπωρείσαι χρόνια με την κατάθλιψη από το να πάρεις ένα χάπι μανιταριού, θα το πω σχηματικά, και να γίνεις καλά, η διαφορά είναι τεράστια. Δημιουργεί δηλαδή μία ανάγκη. Και πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, του ότι θα υπάρξουν άνθρωποι που θα θελήσουν ιδιωτικά και εκτός νοσοκομείων να βοηθήσουν έτσι τους ασθενείς. Ναι, είναι κάτι που απασχολεί όλη την επιστημονική κοινότητα και νομικά και ιατρικά βεβαίως. Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρξει ένα πλαίσιο το οποίο πραγματικά να προστατεύει τους ασθενείς αλλά και τους θεράποντες, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να λάβει την ουσία με ασφάλεια και στο σωστό περιβάλλον. Μάλιστα. Γιατί πάντα υπάρχουν κίνδυνοι σε όλα τα φάρμακα. Και βέβαια μπορεί να είναι θεαματικά τα αποτελέσματα, πραγματικά σε ορισμένες περιπτώσεις και για άλλες διαταραχές, όπως είπατε, και για ορισμένες μορφές εξάρτησης και για τη μετατραυματική διαταραχή στρες, το υπαρξιακό στρες και άλλα. Μάλιστα. Αλλά όλο αυτό υποστηρίζει. Πρέπει να βρούμε το νομικό πλαίσιο ώστε να είναι ασφαλής η χορήγησή του. Είναι καλό να βρεθεί γρήγορα, ακριβώς, γιατί πραγματικά η υπόσχεση είναι μεγάλη. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Δάλα. Πραγματικά. Και εγώ σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον. Γεια σας.